τον έβαλα τον τέρμα και από μισό όμως τον έβαλα να παίζει στο 2. Ρινάλντο. Και πήρε και έτσι τώρα, πήρε και άλλα και Εν κινήσει είναι αυτό. Όχι. Το βγάζει ρε βάρ. Α, βίντεο είναι. Ποια πάρε φίλε. Ωραίος. Τι είναι ρε. Τι κάνετε. Τι κάνετε ρε. Ωραία. Για όλο κάτω.